Γεια χαρά σε όλους. Το Λαμπερό Σκοτάδι είναι το έκτο κατά σειρά βιβλίο μου, το οποίο μόλις εκδόθηκε από τις εκδόσεις Οδός Πανός, του ποιητή και εκδότη Γιώργου Χρονά. Πρόκειται για ένα υλικό κυρίως αυτοβιογραφικό, του οποίου οι ιστορίες αφορούν την πορεία των εσωτερικών και πνευματικών μου αναζητήσεων, που υπήρξε ιδιαίτερα έντονη και προκλητική. Εμπειρίες που έχουν να κάνουν με τους κόσμους και τις οντότητες των αόρατων πεδίων, άλλοτε πολύ σκοτεινών, και ορισμένες φορές με προστατευτικές δυνάμεις και φωτεινούς οδοδείκτες. Ανάμεσα σε αυτές τις μεταφυσικές περιπέτειες υπάρχουν και κάποια κείμενα, τα οποία ονομάζω συνομιλίες, 25 συνολικά, που χαρακτηρίζονται από την αποφατική προσέγγιση σε ό,τι αφορά τη σχέση μου με το Θεό. Θα ήθελα να σας διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα από το πιστόφυλλο, για να έχετε έτσι μια εικόνα για το τι ακριβώς πραγματεύεται αυτό το συγκεκριμένο υλικό. Οι μεταφυσικές μου εμπειρίες αποκάλυψαν αλήθειες που ο κοινός νους δεν δύναται να τις διαχειριστεί και γι' αυτό τις απορρίπτει ως δυσιδαιμονίες. Η σχέση με το Θεό είναι προσωπική και ως εκ τούτου δεν είναι δυνατόν να καρποφορήσει σε κανένα θρησκευτικό δόγμα, σε καμία συλλογική προσπάθεια, διότι στις περισσότερες από αυτές τις ομάδες, είτε είναι αδελφότητες είτε κάτι άλλο, τα άτομα συχνά εχμαλωτίζονται στην υπεροψία ή παραμένουν στην επιφάνεια των ενιών. Τα γεγονότα τα οποία με έφεραν σε επαφή με τις δυνάμεις του αόρατου κόσμου χάραξαν τη διαδρομή της ψυχής μου με τρόπους που μονάχα τα τελευταία χρόνια είμαι σε θέση να ερμηνεύσω με εσωτερική καθοδήγηση και να τα μοιραστώ στο συγκεκριμένο βιβλίο, βοηθώντας με να κατανοήσω στο τέλος της όλης ιστορίας πως η ταπεινότητα αποτελεί την προϋπόθεση για την εσωτερική εμπειρία του Θείου όντως. Έπειτα από μια σειρά μεταφυσικών φαινομένων, περνώντας από τα σκοτεινά λιμέρια της μαγείας και της καθοριστικής κάθαρσης της ψυχής μου, συμφιλιώθηκα με τον Θεό. Μάγισσες, πνεύματα, δαιμόνια, παντοδύναμα ξόρκια, διορατικές προβλέψεις, θεϊκή καθοδήγηση, το φως του Ρέικι, μοιήσεις, προστασία από φωτεινές ψυχές και οντότητες, όλα χώρεσαν στο λαμπερό μου σκοτάδι που στάθηκε ο ύψιστος καθοδηγητής μου. Κάτι τέτοιο δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση πως το ταξίδι αυτό σταμάτησε ή πως ο ίδιος φωτίστηκα. Εύχομαι αυτό το αυτοβιογραφικό βιβλίο να είναι ωφέλιμο. Ένας οδοδείκτης σε όσους έχουν κοινές εσωτερικές αναζητήσεις, αλλά και σε εκείνους οι οποίοι ταλαιπωρούνται από αίτια ψυχικών φαινομένων δίχως να το γνωρίζουν. Εύχομαι το λαμπερό σκοτάδι να ενδυναμώσει οτιδήποτε χρειάζεται ο αναγνώστης για να κατανοήσει σε βάθος τις ενατενίσεις του και να εξελιχθεί στο πνευματικό μονοπάτι που ακολουθεί. Σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι να είστε πάντα καλά.